Λοιπόν, πάμε να πατήσουμε τα πόδια μας όσο το άνοιγμα των ώμων, να πάρουμε μια ωραία εισπνούλα, να ανεβάσουμε τα χέρια μας ψηλά, εκπνέοντας κατεβάζουμε. Πάμε πάλι, εισπνούμε, ψηλώνουμε, εκπνούλα κάτω. Πάμε πάλι, εισπνούμε, ψηλώνουμε, εκπνέουμε, κατεβάζουμε άλλη μια φορά. Μείνε. Αφήστε το κεφάλι σας ελεύθερο δεξιά και σιγά σιγά μακριά. Αργά αργά επαναφορά. Αφήνουμε το κεφάλι μας ελεύθερα αριστερά και σιγά σιγά μακριά. Επαναφορά. Πάμε πάλι. Λίγο το κεφάλι μας δεξιά, μακριά. Λίγο το κεφάλι μας αριστερά. Πάμε πάλι. Το κεφάλι δεξιά. Κωνσταντίνα που ήρθε την Παρασκευή έπαθε λίγο. Κωνσταντίνα. Αυτό που είχε πάντα. Ναι, το έχει αυτό το θέμα. Αλλά η κυρία Κωνσταντίνα. Κυρία Κωνσταντίνα. Α, το είχε και εγώ τον είχε. Ναι, ναι, είχε. Αλλά δηλαδή πάει μία να στρίψει και μου λέει σήμερα πάρει το τηλέφωνο να έρθει να με πάρει. Δεν ξέρω, πάντως αυτό έχει πολύ γυροφέρνη μόνο. Δεν ξέρω, πώς το να πω παντού. Μη σου πω ότι στο θεραπευτήριο ήταν δύο κοριτσάκια με 23 χρονών. Η μία πέθανε στο νοσοκομείο. Έπαθα σοκ που το άκουσα. 23 χρονών το κοριτσάκι. Μου λέει έφτασε και στο νοσοκομείο. Δεν δώστε χέρι. Ξέρω γιατί. Πάμε να ανεβάσουμε σε 2 χρόνους στο δεξί και σε 2 χρόνους στο αριστερά. Μήπως είναι και το άλλο χρηστονικά. Όλα είναι συνδυασμένα. Άλλος είναι και ψυχοσωματικό. Ναι, εννοείται και είναι ψυχοσωματικό. Αυτό σου είπε. Εγώ βλέπω την Άντζα. Ναι, η Άντζα ναι. Στο είπα και εγώ. Εγώ που είναι η δασκάλα του την κυρία. Μείνε, παλάμε σκάτα. Και σταυρός. 1, 2 και ανοίγουμε. Πάμε. 1. Όχι, δεν ξεπιαστούν, έχω πιαστεί. 2. 3. Κατεβάστε το κεφάλι σας, ελαφρώς λυγισμένα γόνατα, αρχίζουμε στρογγυλεύουμε, μακραίνουμε, κατεβαίνουμε αργά, σπόνδυλο προς τα κάτω. Πάρτε μου μία ωραία εισπνούλα χαμηλά, εκπνέοντας ανεβείτε μου σιγά προς τα πάνω. Ανεβάστε χέρια ψηλά, πάρτε μία ωραία εισπνούλα. Δέστε τα χέρια σας πίσω από τον αυχένα. Εισπνέουμε, κοιτάμε όσο μπορούμε ψηλά. Εκπνέουμε, στρογγυλεύουμε. Κατεβαίνουμε αργά. Ελευθερώστε χέρια ανάμεσα στα πόδια. Πάρτε μου μία ωραία εισπνούλα και ανεβείτε μου σιγά και μένουν πάλι τα χέρια σας πίσω από τον αυχένα. Έξω θώρακας και πιέζουμε σταθερά ισομετρικά. Το κεφάλι μας προς τις παλάμες και τις παλάμες προς το κεφάλι να δυναμώσουμε εμείς το αυχένα. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Σφιχτή κοιλιά σας. 6. Καλώς την Ελίνα. 7, 8. Κλείστε το βλέμμα μας σας προς τον αφαλό και εισπνέοντας ανοίγουμε χωρίς να κατέβουμε τώρα. Εδώ, χωρίς να κατέβουμε. Έξω τώρα. Εκπνέοντας μαζεύουμε. Εισπνέοντας έξω. Πάμε πάλι. Μικρή κίνηση τώρα. Εκπνούλα μέσα το βλέμμα μας. Εισπνέουμε έξω. Άλλη μία και μακραίνουμε μέχρι κάτω. Κατεβείτε. Μέχρι οι αγώνες να κουμπίσουν τα γόνατά σας. Ελευθερώστε χέρια ανάμεσα στα πόδια. Πάρτε μία ωραία εισπνούλα χαμηλά και ανεβαίνουμε αργά. Ωραία. Τι έστω. Μία το δεξί πόδι στα δάχτυλα, μία το αριστερό σας.
έξω θώρακας, άλλα 8. 7, σφίξτε γλουτούς, 6. 5, 4, 3, 2, 1 και χαλαρώστε. Τινάξτε πόδια. Σε αρχίσαν τα ποπουδάκια. Βέβαια. Πάρτε τώρα τα τουβλάκια σας, φέρτε τα ακριβώς μπροστά σας, όσο είναι το άνοιγμα των ώμων σας. Ή 2 βιβλία εσύ τώρα. Βέρα. Έχουμε πάλι βίντεο σκόπης. Ναι. Θα έρθει το κορίτσι μας να μας δει στις 19 του μήνα. Θα έρθει μέρα, ναι. Φιλάκια πολλά. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Φέρτε μία το ένα πόδι στα δάχτυλα, μία το άλλο. Πάμε. 1. Και βέβαια τα πόδια σας κρίνετε. 2. Και βέβαια. 3. 4. 5. 6. 7. Πολύ ωραία. 8. Μόνο το δεξί μας πόδι. Δέστε τα χέρια μπροστά στο στήθος. Ανεβάζουμε δεξί και κατεβάζουμε. Φύγαμε. 1. 2. 3. Το κορίτσι μας ήταν ανισόρροπο. 4. 5. 6. 7. 8. Κλείνουμε και κατευθείαν αλλάζουμε αριστερό. Πάμε. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Παράλληλα τα πόδια μεταξύ τους και στρίψτε σε 2 χρόνους. Στρίψτε δεξιά και σε 2 χρόνους αριστερά. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Κατεβάστε χέρια και φέρτε τα πίσω από την πλάτη. Και φέρτε μία το δεξί μας πόδι με τη φτέρνα, μία το αριστερό να αλλάξει πάνω στα τουβλάκια σας. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Μόνο το δεξί μας πόδι ακουμπάει φτέρνα, λυγίστε το αριστερό, έξω θώρακας και κατεβείτε με την πλάτη σας τεντωμένη. Κατεβαίνουμε, κατεβαίνουμε, μπράβο και μείνετε σε αυτή τη θέση. Έξω θώρακας, νιώστε μια ωραία διάταση στο πίσω μέρος του ποδιού σας και σιγά σιγά στρογγυλεύουμε, κατεβαίνουμε και μακραίνουμε. Πάμε. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ανεβάστε το κορμό σας. Αλλάξτε πόδι κατευθείαν. Χέρια πίσω από την πλάτη σας. Έξω θώρακας, ελαφρώς λυγισμένο δεξί. Μακραίνουμε, μακραίνουμε και μένουμε. Μένουμε. Νιώστε μια ωραία διατασούλα. Και τώρα σιγά σιγά τεντώστε χέρια. Μικρές πιέσεις. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Κατεβάζουμε και τα 2 χέρια πάνω στα τουβλάκια μας. Αν δεν φτάνουν τα χέρια σας, μπορείτε να τα ανεβάσετε τα τουβλάκια σας όρθια, μέχρι εκεί που νιώθει ο καθένας καλά. Βάζουμε μέσα το κεφάλι μας και από αυτή τη θέση λυγίζουμε και τεντώνουμε τα γόνατά μας σε ένα λάθος. Λυγίστε μία δεξί, μία αριστερό. Αφήστε το κεφάλι σας ελεύθερο και πάμε. Άλλα 6. 5. 4. 3. 2. 1. Πάρτε ένα τουβλάκι σε κάθε χέρι και ανεβάζουμε σιγά σιγά το κορμό μας. Άρα, διώχνουμε τώρα μία το δεξί μας πόδι πίσω στα δάχτυλα, ενώνουμε τα τουβλάκια μας στο κέντρο, επαναφορά στην αρχή μας θέση. Μία το αριστερό μας πόδι πίσω στα δάχτυλα και αργά επαναφορά. Πάμε και 1. Μαργαρίτα, πρόσεξε λίγο πίσω τα μαράκια. Πάμε. 2. Έλα λίγο πιο πλάτη. 3. 4. 5. 6.
Για γόνια δεξιά. Ένα λάθος. Πάμε. Ένα. Ζεμπέκικο. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Πέντε. Έξι. Επτά. Οκτώ. Εννέα. Ένα τελευταίο. Δέκα. Και χαλαρώνουμε. Θα ξανατοποθετούμε κάτω τα πόδια μας. Πατάμε τις άκρες των δακτύλων μας πάνω στο τουβλάκι και οι φτέρνες σας να παραμείνουν απ' έξω. Ανεβαίνουμε σιγά σιγά όσο μπορούμε στις άκρες των δακτύλων και αργά αργά μακραίνουμε και αφήνουμε τις φτέρνες μας προς τα κάτω. Πάμε και ένα. Αν κάποια δεν έχει καλή ισορροπία να της φέρω ένα μπαστούνι να στηρίζεται. Και σε κοίταξα. Τρία. Τέσσερα. Δεν βρήκε τη λύση η Ελισάβετ. Πέντε. Έξι. Βάσο, εντάξει. Επτά. Άλλο ένα. Μείνετε κορίτσια, πάμε. Μία χαλαρώνουμε τη δεξιά, μία την αριστερή φτέρνα. Πάμε. 8. Πες και θέλετε η φτέρνα σας να φτάσει κάτω. 7. 6. 5. Συμματιάσαμε. 4. 3. 2. 1 και χαλαρώστε. Λοιπόν, η ισορροπία είναι 3 πράγματα. Δεν έχουμε καλή ισορροπία εάν έχουμε θέμα με τα μάτια, εάν έχουμε θέμα με τα αυτιά και αν κάποιες μυϊκές ομάδες είναι αδύναμες. Αυτά τα 3. Ή αν δεν συγκεντρωθήκαμε. Ή αν δεν συγκεντρωθήκαμε. Καλά, ναι. Γι' αυτό σου λέω, αν είναι και αδύναμη η κοιλιά και δεν μπορεί να σφίξει. Ωραία. Λοιπόν, ανοίγουμε λίγο παραπάνω, έτσι ώστε να στρίψουμε τώρα το πέρμα μας και οι φτέρνες μας να είναι σχεδόν ενωμένες. Τι να κάνω. Ανεβαίνουμε ψηλά. Ανεβαίνουμε ψηλά στις μύτες των ποδιών και αργά αργά κατεβαίνουμε. Όποια το όχι, δουλεύει και τα χέρια. Και κάνουμε σαν ένα μικρό κύκλο. Έτσι. Σπουδαίουμε, ψηλώνουμε, ανοίγουμε, εκπνέουμε, κατεβαίνουμε. Πάμε. Ωραία. Άλλα 5. Μπαλαρινούλες σας θέλω. 4. Σφιχτά τα πόδια σας, σφιχτή κυλίτσα. 3. Όταν γελάω το σταματάω. Ένα τελευταίο. 1 και χαλαρώστε. Πατάνε, βεντουζώνουν ωραία τα πέλματα. Βάλτε μέσα κεφαλάκι, στρογγυλέψτε, κατεβείτε μου αργά, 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 αργά. Σπόνδυλο, σπόνδυλο προς τα κάτω και μείνετε κορίτσια. Αφήστε όλο το σώμα σας. Πάρτε με μια ωραία εισπνούλα χαμηλά και εκπνέοντας ελαφρώς λυγισμένα γόνατα ανεβαίνουμε σιγά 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 προς τα πάνω. Ωραία. Πάμε να πάρουμε τα ελαφριά παράκια μας στα χέρια. Για πάμε. Μονόπλα και δίκυλα. 25 είναι. Να μου πάρεις εσύ μονόκι. Και δίκυλα. Ναι, ή μονόκυλο και δίκυλο ή ένα 25. Πρέπει να την κάνουμε στο σπίτι αυτή, για τα μπράτσα. Για να μην... Το πιπέρι δεν πρέπει να το ρίχνεις, δεν πρέπει να το ρίχνεις έτσι. Έτσι. Έχουμε πει και ρωτάμε πριγκιπικά. Ναι, έτσι. Και πώς χτυπάς και τη μελέτα. Ναι. Λοιπόν, πάρτε το τουβλάκι σας και βάλτε το ανάμεσα στα γόνατα. Ωραία, αυτά είναι. Τα πόδια μας ελαφρώς λυγισμένα, τα πέλματά μας κοιτάνε μπροστά. Σαν να τραβάμε, έχουμε πει, ένα φερμουάρι, σφίγγουμε, να είναι χαλαρή η μεσούλα μας. Και πάμε σιγά σιγά να φέρουμε μία το δεξί
Μία το αριστερό μας χέρι μέχρι την ευθεία του ώμου. Κάτω η ώμη σας, ψηλά ο λαιμός. Πάμε. 1. 2. Κρατήστε σφιχτά τα πόδια σας. Συνέχεια, κορίτσια. Πάμε. 3. Να ενεργοποιούμε και τους προσαγωγούς μας. Και 4. 4. 5. 5. Δυνατή έκπνοη σε κάθε άρση του χεριού. 6. 6. 7. 7. 8. Τέλεια. Λίγο περισσότερο λυγίζουμε τα πόδια μας. Τραβάμε λεκανίτσα και φύγαμε. Ανοίγουμε και τα δύο χέρια στο πλάτο. 8. Αργά κάτω. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Κατεβαίνουμε λίγο πιο χαμηλά. Ευθεία η πλάτη μας όλα. Και πάμε να κάνουμε αργά. Έναν κύκλο με το ένα χέρι. Αργά. Μία μεγάλη περιφορά με το άλλο. Πάμε. Εξακολουθούμε να σφίγγουμε. Εξακολουθούμε. Τέλεια. Άλλες 6 εναλλαγές και στα δύο χέρια. Άλλες 5. 4. 3. 2. Ένα τελευταίο, μπορεί να τα κάνεις και ελεύθερα, Κατερίνα, χωρίς βαράκια. Και μέσα. Κατεβαίνουμε ένα κάθισμα κάτω και αργά ανεβαίνουμε και σφίγγουμε τους πλουτούς μας. Πήγαμε και κάτω, μην ξεκολλάνε οι φτέρνες σας και ανεβείτε. 2. Πάμε πάλι. Κατεβαίνουμε κάτω και ανεβαίνουμε. 3. Πάμε. 4. Άλλα 4. 3. 2. Για μείνετε με τα πόδια σας λυγισμένα. Τέλεια, σφίξτε κυλίτσα. Ανοίξτε τώρα, καμίνετε. 6. 5. Πιέστε το βλάκι. 4. 3. 2. Μπροστά τα χέρια ανεβαίνουμε αργά και μείνετε. Σχεδόν η πλάτη σας παράλληλη με το έδαφος. Λυγίζουμε λίγο γόνατα και πάμε να φύγει. Μία το δεξί μας χέρι στο πλάι, μία το αριστερό. Πάμε. 1. Κατερίνα, εσύ ελεύθερα να θες τα χέρια. 2. Χωρίς αντίσταση. 3. 4. 5. 6. 7. Άλλο 1. 8 και ανεβαίνουμε αργά, λυγίζοντας τα χέρια δίπλα στο σώμα μας. Ελαφρώς λυγισμένα πόδια και διώχνουμε και τα δύο χέρια να έρθουν παράλληλα με το έδαφος. 8. Πάμε. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1 και χαλάρουμε. Βγάζουμε το τουβλάκι μας. Ανοίγουμε λίγο παραπάνω τώρα τα πόδια μας. Και φέρνουμε τα χέρια λυγισμένα. Ελαφρώς λυγισμένα πόδια. Πάμε να τεντώσουμε. Μία το δεξί ψηλά. Μία το αριστερό. Πήγαμε. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Ένα κάθισμα και όταν τεντώνουμε πόδια, τεντώνουμε και χέρια. Πήγαμε και 1 και εκπνοούλα ψηλά.
σχεδόν παράλληλη με το έδαφος, ελαφρώς λυγισμένα τώρα τα γόνατά σας. Και πάμε πάλι να φύγει μία το ένα χέρι μας στο πλάι, μία το άλλο. Φύγαμε και 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και ανεβάζουμε σιγά σιγά τον κορμό μας και παίρνουμε τα λίγο πιο βαριά βαράκια στα χέρια. Άνοιξε. Λοιπόν, πάμε να φέρουμε το δεξί μας πόδι στα δάχτυλα. Γόνατο με γόνατο στην ίδια ευθεία. Τεντώστε χέρια, ελαφρώς λυγισμένα πόδια και πάμε σιγά σιγά να λυγίσουμε και να τεντώσουμε τα χέρια μας. Φύγαμε. 1, 2, 3. Να πιέζετε ωραία το δεξί σας πόδι. 4. Κάθε φορά που λυγίζετε χέρια, ασκήστε λίγο παραπάνω πίεση. 5, 6. Μπράβο. 7, 8. Μείνετε. Ανεβάζουμε σιγά σιγά το δεξί μας πόδι και το κατεβάζουμε, το πιέζουμε. Το ανεβάζουμε και το κατεβάζουμε, το πιέζουμε. Μικρή κίνηση τώρα. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 8 και πάμε πάλι να κάνουμε δικεφάλους. Αριστερό πόδι πίσω στα δάχτυλα και φύγαμε. Κάθε φορά που λυγίζουμε χέρια πιέζουμε το αριστερό μας πόδι. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, μείνετε. Ανεβάστε αριστερό πόδι και το πιέσουμε. Φύγαμε και 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πατάμε και τα δύο πόδια, λίγο μεγαλύτερο άνοιγμα από το άνοιγμα των ώμων. Ελαφρώς λυγισμένο. Τεντώστε με το δεξί σας χέρι ψηλά. Και πάμε να κάνουμε ταυτόχρονη κίνηση. Λυγίζουμε και τα δύο χέρια και τα τεντώνουμε. Φύγαμε. 1. Και τεντώστε. 2. Πάμε. 3. 4. Άλλα 4. 3. 2. Αλλαγή. Αριστερό ψηλά. Τα λυγίζουμε και τα διώχνουμε. Φύγαμε. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ένα τελευταίο και χαλαρώστε. Μέσα το κεφάλι σας, κορίτσια, στρογγυλεύουμε, κατεβαίνουμε αργά. Αφήνουμε ελεύθερα τα βαράκια, ελεύθερα τα χέρια μας. Στρίψτε λίγο και τα δύο χέρια πάνω στο δεξί σας
Ωραία, σηκωνόμαστε σιγά σιγά στο κέντρο. Ερχόμαστε, βάζουμε βαράκια στα πόδια και συνεχίζουμε. Σαμπλώνουμε, ναι. Τι δεν έχει. Όταν κάνεις και κάτι διαφορετικό. Έχει πιο πίεση, πιστεύω. Όχι. Οι γυμνάσεις άλλες μερικές ομάδες νομίζω που ίσως δεν τις γυμνάσεις. Δεν έχει πίεση. Είναι διαφορετικό όμως. Εγώ γυμνάζω όλες τις ομάδες, δεν κατάλαβα. Εν πάση περιπτώσει μου έκανε λίγο εντύπωση. Εγώ πιάστηκα από αυτό που μας έκανε σήμερα. Ειδικά με εκείνη την καρέκλα. Λοιπόν, φέρτε τα κουμπλάκια μπροστά σας. Βάλτε τα τουβλάκια μπροστά σας και πατήστε πάνω τα πέλματά σας και ξαπλώστε ανάσκελα. Πάρτε είτε τα μονόκυλα είτε τα δίκυλα βαράκια σας στα χέρια. Και τεντώνουμε τα χέρια μας στην ευθεία του ώμου. Και πάμε σιγά σιγά να δουλέψουμε θώρακα. Εισπνέουμε, ανοίγουμε τα χέρια μας στο πλάι στην έκταση, εκπνέοντας τα κλείνουμε στην ευθεία του στήθους μας. Εισπνέουμε, ανοίγουμε χέρια στο πλάι στην έκταση, εκπνέοντας κλείνουμε. Βεντουζώστε, ωραία, όλη την πλάτη σας, τη μέση σας, την ουρίτσα σας να πατάει κάτω στο στρώμα. Φύγαμε, Έχουμε κάνει τρία. Φύγαμε. Σιγά μου, ρε, και άμα κάνουμε λίγα παραπάνω. 3. Έτσι. 4. Και μείνετε με τα χέρια σας ψηλά. Πάμε να κάνουμε μικρά κυκλάκια προς τα έξω. Βεντουζωμένη ώμη σας όμως στο στρώμα. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, αντίθετες περιφορές. Πάμε προς τα μέσα. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Κατεβάστε χέρια, ανεβάστε μου το δεξί πόδι, ορθή γωνία. Ανεβάζουμε χέρια, κατεβαίνουμε. Μόνο δεξί. Φύγαμε. 1. Πάμε. 2. Εισπνέουμε, ανεβάζουμε χέρια, έχουμε όλα κάτω. 3. 4. 5. 6. Ξεκολλήστε και το άλλο πόδι το αριστερό. Ανεβάζουμε και κατεβάζουμε τώρα μόνο δεξί πόδι. Βάλτε στόχο το πόδι σας να φτάσει κάτω από το τουβλάκι σας. Φύγαμε. 8. 7. 6. Μέχρι εκεί που δεν ξεκολλάει η μεσούλα σας. 5. 4. 3. 2. Πατάμε ένα-ένα πάλι τα πόδια μας πάνω στα τουβλάκια.
Λυγίστε τα χέρια δίπλα στα αυτιά σας και τεντώστε τα ψηλά προς τα πάνω. Πήγαμε και 8, 7, πέρα τα δύο χέρια ταυτόχρονα. 6, 5, 4, 3, 2, 1, μείνετε, ενώστε τις βαράκια, και πάμε να στρίψουμε και τα δύο χέρια λίγο προς τα αριστερά. Ερχόμαστε και εκπνέουμε, ανεβαίνουμε μικρή κίνηση προς τα δεξιά μας. Και μία δεξιά, μία αριστερά. 8, 7, 6, μπράβο, 5, 4, 3, 2, ένα τελευταίο, ένα και πάτε ανάσα. Αφήνουμε τα βαράκια τεντωμένα δίπλα στο σώμα μας, ακουμπάμε την παλάμη μας πάνω τους και από αυτή τη θέση κάνουμε γερμίδουλες, ανεβάζουμε και κατεβάζουμε τους γλουτούς μας. Πήγαμε και 1 και αργά πάμε, 2, 3, έξω παρακάσα στο βλέμμα σας ψηλά προς το ταβάνι, 4, 5, 6, 7, 8, μείνετε με τους γλουτούς σας ψηλά, μικρές επιτόπιες ταλαντός, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, επιλέξτε μην κατεβείτε και τοποθετήστε πάνω στην κοιλιά σας και τα δύο βαράκια. Τα κρατάμε. Και ανεβάζουμε και κατεβάζουμε από αυτή τη θέση τους γλουτούς μας. Πλησιάστε κοντά στα κουμπλάκια σας, μην είστε μακριά. Πήγαμε και 1 και αργά αργά. 2, 3, 4, 5, 6, 7, άλλο ένα και μείνετε με τους γλουτούς σας ψηλά. Μικρές επιτόπιες ταλαντός. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Στρογγυλέψτε, κατεβείτε. Αφήστε τα βαράκια σας. Αγκαλιάστε το δεξί πόδι πίσω από το γόνατό σας και τεντώστε το αριστερό πάνω στο τουβλάκι σας. Μείνετε σε αυτή τη θέση. Αργά αργά ανεβαίνει το αριστερό πόδι flex και κατεβαίνει αργά αργά, μακραίνει το πόδι και ξαναπάει το τουβλάκι. Πήγαμε και 1. Εισπνέουμε, κατεβάζουμε, εκπνέουμε, ανεβάζουμε. 2, 3, 4, εκπνοή στην άκρη του αριστερού σας ποδιού. 5, 6, 7, άλλο ένα, 8, ανεβάζουμε τον κορμό μας και πήγαμε αναλλαγές στον ποδί. Πάμε, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και μείνετε με τα πόδια σας κλειστά ενωμένα. Βάλτε χεράκια πίσω από τον αφιένα, έξω από το θώρακας και πάμε να στρίψουμε, να αλλάξουμε μια δεξιά, μια αριστερά. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και πάντα μασούλα. Αριστερό πόδι κοντά μας, το αγκαλιάζουμε, τεντώνουμε, δεξί πάνω στο τουβλάκι.
Βάστε δεξιπόδι flex, το κατεβάζουμε αργά αργά point. Πήγαμε και 1. Και αργά αργά μακρύ. Πάμε. 2. Έτσι, μπράβο. 3. 4. Καλά, 4. 3. 2. 1. Μένουμε, ανεβάζουμε τον κορμό μας. Πήγαμε από εδώ εναλλαγές. Και 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ενώστε και τα δύο πόδια. Χεράκια πίσω από τον αφιένα. Λυγίστε και τετώστε με τα πόδια σας ψηλά προς το ταβάνι. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1 και πάντα ανάσα. Πολύ κούραση. Κατάσταση δραματική. Για πάμε να στρίψουμε σιγά σιγά στο πλάι. Μάλιστα. Φέρνουμε το πλάκι. Θέλουμε να βάλουμε και τα δύο τουβλάκια, το ένα πάνω από το άλλο και να κουμπίσουμε πάνω το δεξί μας γόνατο. Έτσι. Και το αριστερό μας πόδι να το κρατήσουμε τεντωμένο. Φέρτε το... Όχι, το αριστερό σας να το κάνει. Το αριστερό γόνατο πάνω και στα δύο τουβλάκια και είναι το αριστερό σας πόδι λυγισμένο στη γωνία. Κρατήστε και τα δύο σας πόδια flex. Ανεβάζουμε μικρή κίνηση το δεξί τεντωμένο και το κατεβάζουμε. Κάθε φορά που ανεβαίνει το δεξί πιέστε το αριστερό σας γόνατο προς το τουβλάκι. Ενεργοποιούμε εδώ χαμηλά τον εγκάρσιο κοιλιακό μας, έτσι. Πάμε. 1. Δυνατή εκπνοή σε κάθε άρση. 2. Πάμε. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Point μητούλες και τα δύο πόδια. Προσπαθούμε να ξεκολλήσουμε λίγο το πόδι μας να κοιτάξει προς τα πάνω και το ξανακατεβάζουμε. Πάμε. 8. 7. 6. Από το ισχύο σας τρίβει το πόδι. Α, δεν σηκώνει το γόνατο. Το γόνατο δεν ξεκολλάει στα τουβλάκια. 4. Ανάποδο. 3. Αν βάλετε εδώ το χέρι σας θα καταλάβετε ότι στρίβει το πόδι σας. 2. 1. Και μένουμε. Point μητούλα. Ανεβάζουμε και κατεβάζουμε πάλι μόνο το δεξί μας. Πάμε. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Τεντώνουμε και τα δύο πόδια. Τα κρατάμε point μητούλες, τα σηκώνουμε ψηλά. Όποια είναι άνετη πιέζει τη δεξιά παλάμη προς το έδαφος και μείνετε λίγο σε αυτή τη θέση. Πάμε. 8. Μακραίνουν τα πόδια σας. 7. Σφίγγουμε πλάι κυλίτσα. 6. 5. 4. 3. 2. 1 και χαλαρώστε. Φέρτε και τα δύο πόδια τώρα κοντά σας λυγισμένα. Και πάρτε μου το ελαφρύ βαράκι στα χέρια. Με το αριστερό χέρι. Πετώνουμε το χέρι μας και πάμε να ανεβάσουμε. Χέρι και πόδι ταυτόχρονα. Πάμε. 1. Και αργά αργά. 2. Και κάτω. 3. Και κάτω. 4. 5. 6. 7. Άλλο 1. 8. Πάντα
σε 2 χρόνους. 1. Ψηλά, ψηλά, ψηλά και αργά, αργά σε 1 χρόνο. Το κατεβάζουμε. 2. Ψηλά, ψηλά, ψηλά και αργά, αργά κάτω. Πάμε. 3. Αργά, αργά κάτω. 4. Αργά, αργά κάτω. 5. 6. 7. Ένα τελευταίο. 8. Και χαλαρώνουμε. Ενώνουμε και τις 2 παλάμες των χεριών μας μπροστά. Παίρνουμε μία ωραία ισχυρομούλα. Ανοίγουμε και τα 2 χέρια. Το γένο μας κοιτάει ψηλά προς το ταβάνι. Και βάλτε στόχο και οι 2 οι ομοπλάτες σας να κουμπίσουν κάτω στο έδαφος. Και παίρνουμε 2-3 ωραίες ανάσες. Με το δεξί σας χέρι κρατήστε το αριστερό σας γόνατο και τεντώστε σιγά σιγά το δεξί πόδι. Κάθετε μακριά και μείνετε. Τέλεια. Και πάμε να αλλάξουμε πλευρά. Παίρνουμε και τα 2 τουβλάκια, το ένα πάνω από το άλλο και θα βάλουμε πάνω το δεξί μας γόνατο. Κρατήστε flex και τα 2 πόδια. Και πάμε σιγά σιγά. Ανεβάζουμε το αριστερό. Γύρναει όσο. Όσο δεν έχω κεφάλι σου. Ποιο πόδι έχεις κάνει? Το ίδιο δεν κάνουμε. Το άλλο. Αλλά το πόδι. Κάτω είχαμε πριν το δεξί. Τώρα έχουμε το αριστερό. Οπότε βάλω το κεφάλι σου πάνω και κοίτα προς το καθρέφτη. Όπως είναι η σημαία, έτσι. Γιώργο, έχω μάθημα. Θα σε πάρω μόλις τελειώσει το μάθημα. Γεια. Λοιπόν, πάμε. Flex τα πέρματα, ανεβάζουμε και κατεβάζουμε το αριστερό. Πάμε. 1. 2. Έτσι. 3. 4. 5. Το αριστερό πεδίμενο τώρα. 6. 7. 8. Στροφούλες με το δεξί σας πόδι τώρα. Φύγαμε. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Point μητούλες και τα 2 πόδια. Ανεβάζουμε και κατεβάζουμε πάλι αριστερό. Πάμε. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Κρατάμε και τα 2 πόδια τεντωμένα. Είμαστε αν πιέζουμε αριστερή παλάμη κάτω και μένουμε σε αυτή τη θέση εκείνη. Πάμε. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Αργά, αργά, χαλαρώνουμε, ενώνουμε και τα 2 πόδια, λυγισμένα από τη γωνία. Πάρτε το βαράκι το ελαφρύ στο δεξί σας χέρι. Ανεβάζουμε χέρι και πόδι ταυτόχρονα. Πήγαμε. 1. 2. 3. 4. 5. 6.
αργά, αργά, αργά το κατεβάζουμε. Πάμε. 2. Ψηλά, ψηλά και αργά, αργά, αργά το κατεβάζουμε. Πάμε. 3. Αργά, αργά κάτω. 4. Άλλα 4. 3. Πάμε. 2. Ένα τελευταίο. Αφήνουμε βαράκι, ενώνουμε και τις δύο παλάμες. Παίρνουμε μία ωραία εισπνούλα. Ανοίγουμε τα χέρια μας, κοιτάμε ψηλά, ψηλά, ψηλά προς το ταβάνι. Μένουμε. Κρατάμε το δεξί μας γόνατο με την αριστερή μας παλάμη και τεντώστε το αριστερό σας πόδι και μείνετε. Κοιτάξτε μου πάλι ψηλά. Βγάζουμε λίγο τα βαράκια από τα πόδια μας. Αγκαλιάστε λίγο και τα δύο πόδια κοντά σας. Κρατήστε φλεξ τα πέλματα. Αν είμαστε άνετες, πιάνουμε το μεγάλο δάκτυλο με την παλάμη ή βάλτε τα χέρια σας πίσω από τα γόνατά σας. Και από αυτή τη θέση προσπαθούμε να τεντώσουμε. Μία το δεξί μας πόδι στο πλάι, μία το αριστερό. Πάμε να τεντώσουμε. Μία δεξί. Ωραία, για πάμε να τα τεντώσουμε τώρα και τα δύο και να τα λυγίσουμε. Πάμε πάλι να τα τεντώσουμε με τα δύο πόδια και να τα λυγίσουμε. Πάμε πάλι. Ωραία. Άλλα δύο. Ένα τελευταίο. Τέλεια. Κλείνουμε πόδια, τα κατεβάζουμε σιγά σιγά. Ανεβάζουμε το σώμα μας, μακραίνουμε τα χέρια μας. Θέλετε να πιάσετε τα πέλματά σας. Εδώ μέσα το κεφαλάκι μας. Πολύ ωραία. Ανεβαίνουμε σιγά σιγά. Ερχόμαστε όποια θέση. Πάμε να ανεβάσουμε το δεξί μας χέρι ψηλά. Να το λυγίσουμε και με το αριστερό να πιέσουμε όσο μπορούμε τον αγώνα μας προς τα κάτω. Ωραία. Κοιτάμε μπροστά και μακριά. Όποια είναι άνετη ελευθερώνει το αριστερό και προσπαθούμε να πιάσουμε τα δαχτυλάκια. Και μένουμε. Αλλιώς μένουμε στην προηγούμενη θέση. Εδώ. Αυτοί είμαστε καλά, Άρα, χαλαρά. Ανεβάζουμε αριστερό χέρι. Το λυγίζουμε, πιέζουμε λίγο τον αγώνα μας προς τα κάτω. Και προσπαθούμε να φέρουμε ελεύθερα το δεξί, να προσπαθούμε να πιάσουμε τους άκρες του χέρι. Για αλήθεια.